I do. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντε νυν και εις και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Κύριο Θεός μου μεγαλύνθη σφόδρα, εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπειαν εν εδίσω αναβαλώμενος φως ως σημάτιον. Εκτείνον των ουρανών ως σιδέριν, ως στεγάζουν εν είδηστε περαιώ αυτού, ότι ηθείς νέφη την επίβαση αυτού επιρρυπατών επί πτερήγων ανέμων, οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα, ο θεμελίων την γίνει επί την ασφάλειν αυτή σου κληθείστε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ως σημάτιον το υπερβόλιον αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμής ο αιώς σου φεύξονται από φωνής βροντίς σου δηλιάσουσιν, αναβαίνουσιν όροι και καταβαίνουσιν παιδεία εις τόπον ον εθεμελίωσας αυτά. Όριον έθου όπου παρελεύσονται ουδέ επιστρέψουσι καλύψει την γην. Εξ αποστέλων πηγάς εμφάραξιν αναμέσου των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξονται όνα γρυσδίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσου των πετρών δώσουσι φωνήν. Ποτίζουν όροι εκ των υπερών αυτού και από καρπού των έργων σου χορταστήσεται η γη. Ο εξανατέλων χόρτων τη κτίνεση κυκλώνει τη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ τη γη και ίνο εφραίνει καρδία ανθρώπου. Του ηλαρύνει πρόσωπον εν ελαίο και άρτο καρδία ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου εκ έδρη του λιβάνου ασεφύτευσα. Εκεί στρουθία νοσεύσουση και του ερουδίου η κατοικία ηγείται αυτών. Όροι τα υψηλά τη ελάφη πέτρα καταφυγή τη λαγωή. Επίση ελδίνει ει καιρού ο ήλιο έγνου τη δύση αυτού έθου σκότω και γένε τον ήξαν αυτοί διαλέψονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνιο ρεόμενη του αρπάς και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτή. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήκθησαν και εις τας μάντρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύστε άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την έργαν αυτού, επί το έργον αυτού έως εσπέρας. Όσα μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επί σας. Επληρώθη η γη της κτίσεώς σου, αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος. Εκεί ερπετάουν ουκές στην αριθμό ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων ούτως ον έπλασας εμπέζειν αυτή. Πάντα προς επροσδοκώσει δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον. Τόντος σου αυτή συλλέξουσι, ανοίξαντός σου την χείρα τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος, αποστρέψαντός σου δε το πρόσωπον ταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι και στοχούν αυτών επιστρέψουσι, εξαποστολείς το πνεύμα και εκτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ήτο η δόξα Κυρίου στους αιώνας εφρανθίστη Κύριος επί της έργης αυτού. Επιβλέπων επί την γην και ποιών αυτήν τρέμεινο, απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσω το Κύριο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Η δυνθή είναι αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εμφρανθίσομαι επί το Κύριο. Εκλείπειν αμαρτωλή από τη γη και άνομοι, ώστε μην υπάρχειν αυτούς. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Ο ήλιος έγνου τη δύση αυτού έθου σκότος και γένει τον ήξο σε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επί ίσας. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νύν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεήθωμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεήθωμεν. Υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων και του Εκκλησιών και της των πάντων νόσεως του Κυρίου δεήθωμεν. Υπέρ του Αγίου Οικουτούτου και των μεταπίστευσης ευλαβίας και φόβου του Σιόντων εν αυτό του Κυρίου δεήθωμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεήθωμεν. Κύριε ελέησον.
Υπέρ του Αγιεπισκόπου ημών Σάββατο Τιμίου Πρεσβυτήριου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας ναυτό του καταξεράν θάλασσα και ρεφλεκουής τιμών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της παλαιός ταύτης, πάσης παλαιός χώρας και τον πίστη οίκων των εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αερονιοφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλέον των οδηπορονούν, αεροπορονούν, οσονούν, καμνών, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρίστην ημάς από πάσης λήψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης στην δόξα Δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπορθενού Μαρίας με τα πάνω των Αγίων Μνημονεύσαντες εαυτούς και λίλους και πας νυν ζωήν ημών Χριστό Θεό παραθώμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκυνήσεις το Πατρί και το Υιό του Αγίου Πνεύματι νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εκέκραξα προσέ, εις ακούσον μου, εις ακούσον μου, Κύριε, Κύριε, εκέκραξα προσέ, εις ακούσον μου, πρόσχες τη φωνή της δεήσεως μου, εν το κεκραγένε με πρόσε, εις ακούσον μου Κύριε. Let my prayer be set forth before you as incense, the lifting up of my hands as the evening sacrifice. Hear me, hear me, O Lord. Thou, Kyrie, phylakei to stomati mou, gethiran perihi perita hili mou, Μην εκλείνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας, του προφασίζεστε προφάσεις εν αμαρτίες. Παιδεύσει με δίκαιος εν ελέη και ελέγξει με ελέον δε αμαρτωλού, μη λυπανά το την κεφαλή μου. For my prayer shall be intense in the presence of their pleasures, their judges are swallowed up by the rock. Ακούσονται τα ρήματά μου την δυνήθησαν, ως υπάχος γης εράγει επί της γης, διεσκορπίσει τα οστά αυτών παρά τον Άδην. For my eyes, O Lord, O Lord, are turned toward you, and you, I hope, take not my soul away. Φύλαξώ με από παγίδος εις συνανισταντόμοι και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομίαν. Sinners shall fall into their own, and I am alone until I escape. Φωνή μου προς Κύριον και έκραξα, φωνή μου προς Κύριον εδεήθην. I shall pour out my supplication before him, I shall declare my affliction in his presence.
Εν το εκλείπινεξε μου το πνεύμα μου και εσύ έγνωστα στρίβους μου. For on the way I was going in a trap for me. Κατενόην εις τα δεξιά και επέβλεπον και ουκίνο επιγίνωσκον με. Refuge failed me and there was no one who cared for my soul. Εκεί έκραξα προς σε Κύριε και είπα σοι ελπίς μου, μερίς μου εις εν γη ζώντων. I kept my supplication for I was humbled exceedingly. Ρίσε με εκ των καταδιωκόντων με ότι εκρατεώθησαν υπέρ εμέ. Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το όνομα Τιησού. Τας εσπέρινας ημών ευχάς προσδεξέα, Άγιε Κύριε, και παρασκού ημίν αφέσιν αμαρτίων, ότι μόνος η οδείξας εν κόσμο την Ανάστασιν. Με υπομένους αδίκη έως ο αντάποδος μη, η γλώσσα τελαΐσιον και περιλάβεται αυτήν και δω το δόξαν εν αυτήν το Αναστάντη εκ νεκρών. Ότι αυτός έστειν ο Θεός ημών, πολύτρος άμενος ημας εκ των ανομίων ημών. Out of the depths I have cried out to you, O Lord, O Lord, hear my voice. Come, all you peoples, let us extol and worship Christ, and let us glorify his resurrection from the dead. For he is our God who redeemed the world from the enemy's deception. Γεννηθήτωτα ότα σου προσέχοντα εις τη φωνή της Δεΐσεως μου. Εφάθητε ουρανή, σαρπίσατε τα θεμέλια της γης, βοήσατε τα όρια φροσύνη. Ιδούγαρο Εμμανουήλ, τας αμαρτίας ήμουν, το σταυρό προσήλωσε και ζωήν οδηδούς θανατών νεκρώσε. Τον Αδάμο αναστήσας ως φιλάνθρωπο. If you, Lord, should mark transgression, O Lord, who could stand? For there is forgiveness with you. Voluntarily the Lord was physically crucified for us, and he suffered and was buried, and he rose from the dead. Let us extol him and say to him, fix your church in orthodox, O Christ, and grant us to live in peace. For you are good, and you love humanity. Εν και το ονοματός σου υπέμεινασε, Κύριε, υπέμεινε η ψυχή μου στο λόγο σου. Ήρπισεν η ψυχή επί των Κυρίων. Το ζωοδόκο σου τάφου παρεστώτες η ανάξη. Δοξολογία προσφέρομαι
Δια φώτος σου εσπάνια Χριστέ ο Θεός ημών, ότι σταυρών κατεδέξω και θάνατον αναμαρτείτε, ή να το κόσμο δωρήσει την Ανάσταση ως φιλάνθρωπος. From the morning watch until night, from the morning watch until night, let Israel hope in the Lord. Your prolonged polluted state, with all your prior definements, like a wall prevented you from beholding the august holy sights of Christ. Then your mind went to God when a prick of conscience and awareness of what you had done for their effect on you to a higher lifestyle converting you. For gazing at the icon of ever-blessed Mary, made of God, you condemned your every transgression in the past, all lauded one, and then with confidence you adorned the all-precious cross of Christ. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτού λύτρωσες, και αυτός λυτρώσε τον Ισραήλ, εκ πασών των ανομιών αυτού. Σε με διεκολύε της των σεπτών εποπτείας, μόλις μον το πρώτερο το επισυρώμενο μυαντήριον, είδες η αίσθησης και των συνθεόφρων, πεπραγμένων η συνείδησης, τι προς τα κρίτωνα συνεπιστροφή ενεργάσατο. Εικόνιγα προβλέψασα εις ευλογημένης Θεόπεδος, πάντων καταγνούσα τεσμάτων σου πανέφημε το πριν, εν παρησία το τίμιον ξύλων προσκεκίνησα. Praise the Lord, all you Gentiles, praise Him, all you peoples. After you had worshipped in the holy lands with rejoicing, therein also you received the salvific means for your road to excellence, and you ran earnestly the fine way of virtue, having crossed the Jordan River stream. Unhesitatingly, you began your residence in the place where John the Baptist lived before, and by your ascetical way of life, you subdued the passion's ferociousness with confidence, O saint, and carnal throbbings you minimized, mother ever memorable. Και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Ερημών οικίσασα τον σωμπαθώτας εικόνας, ευσεβώς απειλήψας το θεϊδέστατον εξεικόνισμα. Εν ψυχή γράψασα άρα τον ιδέας και το σου τον υπερέλαμψας. Ως και τη σίδαση κούφος επεβαίνει τη σύγχνεση και δίτεν υπερέρεστε εν δεσπός Θεός σου εν δεύξεσι και εν η παρησία πανένδοξε Μαρία το Χριστό παρισταμένη δυσόπισον υπέρ το ψυχόν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, εθαύματουργία
Χριστέ, του Σταυρού σου ήδη ενάμεις, ότι και η πρώην πόρνη ασκητικών αγώνα ηγονήσατον. Όθεν και το ασθένες απορρίψαμενη γενέμεως αντέστη κατά του διαβόλου, διό και το βραβείον της νίκης κομίσαμενη πρεσβεύει υπέρ των ψυχών ημών. Both now and ever, and to the ages of ages, amen. Let us extol the Virgin Mary, the glory of the universe. She had human parents and became the mother of the Master. She is the gateway to heaven, the song of the bodiless host, and the jewel of the faithful. For she became like heaven, a temple of the Godhead. She broke down the dividing wall of hostility and introduced the one who is our peace. And she opened the kingdom. Now as we hold on to her, the anchor of the faith, we have as our champion the Lord who was born from her. So take courage, take courage, O people of God, for he himself, as the Almighty One, will fight the enemies. Sophia, orthi, posilaron, agias doxis, Athana tu patros uranium, Agiu makaros, Iesu Christe, Ελθόντες επί την ηλίου δύσιν, Ιδόντες πως εσπερινόν, Υμνούμεν Πατέρα, Υιόν και Άγιον Πνεύμα Θεόν, αξιών σε εν βάση καιρής υμνήστε, φωνές εσίες Υιέ Θεού ζωήνων διδούς. Διό κόσμος σε δόξα
Καλησπέρας προκειμενών. Ο Κύριος βασίλευσε, ευπρέπειαν εν εδίσατο. Ανεδίσατο Κύριος δύναμη και περιεζώσατο. Ο Κύριος βασίλευσε, ευπρέπειαν εν εδίσατο. And he established the world which shall not be moved. The Lord reigns, he clothed himself with majesty. Υπόμεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Πάντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, Δέο μετά σου πάψην ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μέγα ελεώσου, Δέο μετά σου πάξον και λέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δε μεθά υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δε μεθά υπέρ του Αγιεπισκόπου ημών Σάββα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δε μεθά υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων ιερ μονάχων, ιερ διακόνων και μοναχών, και βάστης εν Χριστώ ημών αδελφότος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δε μεθά υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν υπόλοιτα αυτή, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών των γενναιών του του. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δε μεθά υπέρ των μακαρίων και δημητητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, και υπέρ πάντων των προαναπαυσιμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ετάδε ευσεβώς κειμένων του Παναχού Ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δε μεθά υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Άγιο Κυφανισέπτωνα αυτούτο, κοπιώνων ψλώνων και υπέρ του περιστώτος λαού, τα απεκθεχομένου του πάρσου μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελίμου και φιλάνθρωπος πως Θεός υπάρχεις και εσύ την όξη να αναπέμπομεν τον Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και η και εις τους αιώνας των αιώνων. Although keep us this evening without sin, blessed are you, Lord God of our fathers, and praised and glorified is your name to the ages. Amen. O Lord, let your mercy be upon us, for we have set our hope in you. Blessed are you, Lord, teach me your commandments. Blessed are you, Master, grant me understanding of your commandments. Blessed are you, Holy One, enlighten me with your commandments. Lord, your mercy is forever. Do not despise the work of your hands. To you belongs praise, to you is due song, to you is due glory, to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Πληρώσουμε την εσπερινή νέστη μόνο το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούσος να ελέησον η διαφύλαξη μας ο Θεός της η χάριτη. Κύριε ελέησον. Την εσπέραν πάσην τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτων παρά του Κυρίου. Ετήσωμεθα. Παράσκω Κύριε. Άγγελων ειρήνης, πιστών οδηγών, φύλακμισκών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. Παράσκω Κύριε. Συγγνώμη για άψη μαρτιών επιμελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. Παράσκω Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα δεσπιές ημών και ειν το κόσμο, παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. Παράσκω Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων η ζωή σου αν εν ειρήνη και μετανία εκτελέσαι, παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. Παράσκω Κύριε. Χριστιανά τα τέλη τη ζωή σου αν ανώδυναν επέστηντα ειρηνικά και καλή να απολυγήν την υπό του φοβερού βήματος του Χριστού, ετήσωμεθα. Παράσκω Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης νόξης δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρίας με τα πάνων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό Θεό παραθώμεθα. Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την όξη να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη και το Πνεύμα Σου. Τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομαι. Συ.
το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Άγιου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Amen. We were freed from the passions by your passion, O Christ, and we were redeemed from destruction by your resurrection. Glory to you, O Lord. Κύριος ευασίλευσεν ευπρέπειαν εν εδίσατο Κύριος δύναμη και περίε σώσατο. Αγαλίαστο πίκτησης ουρανίε ρενεστώσαν κύρας κρατήτω τα έθνη μετεφρόσινης Χριστός γάρος σωτήριμον το σταυρό προσήλωσε τα σαμαρτία σήμων και τον θάνατο νεκρόσας ζωήν ημίνε δωρήσατον πέπτω κότα τον Αδάμ Πανάγκη Παγγέλη Αναστήσας ως φιλάνθρωπος. And he established the world which shall not be moved, incomprehensible King of heaven and earth. You willingly were crucified in your love for humanity. When Hades encountered you below, it was embittered. But the souls of the righteous rejoice as they welcomed you. Adam rose when he saw you, his creator in the netherworld. Oh, the marvel! How did you, who are the life of all experience, death, you did so for you will to illumine the world, which sings aloud to you and says, glory to you, O Lord, who rose from the dead. Το οίκος σου πρέπει, Αγίας με Κύριε, εις μακρότητα ημέρων. Γυναίκες μυροφόροι μοίρα φέρουσι με τα σπουδής και οδυρμού τον τάφο σου κατέλαβουν και μη ευρούσε το άκα το σώμα σου παρά δε το αγγέλου μάθουσε το κενό και παράδοσον θαύμα της Αποστόλης έλεγω. Ανέστη ο Κύριος παρέχουν το κόσμο το μεγάλο. Δόξα Πατρί και Υιώ και Άγιο Πνεύματι, τα της ψυχής χαρίσματα κατά πάθη της σάρκος το ξύφι
dictis en gratias emet emes, tatis ennias en limatam, disigitis asciseos apem epnixas, Κέρι Χριστόν δακρύων σου, την έρημον άπασαν δεκτήρδευσας, και βλάστησας ημίν της μετανοίας καρπούς, δύο σου την μνήμην, Ωσία εορτάναζομεν, both now and ever, and unto the ages of ages. Which was unheard of before. No one else has had a mother who conceived without a man and embraced him who surrounds all creation, only he, the counsel of God. Who was born of you, O all pure virgin, and whom you held in your lap, as you thus have maternal access to him. We pray you never cease imploring him for us who honor you, to be merciful to us and to save our souls. Νην απολύστον τον συνδέσποτε κατά το ρήμου στην ειρήνη, ότι είδον η φημίμη του σωτήριον σωή τίμασας κατά πρόσωπον πάντων λαών, που ως εις αποκάλυψην εθνών και δόξην ουσία Ισραήλ. Άγιστε Θεός σας, εις Κυρίως σας, εθάνατος ελέησιν ημάς. Άγιστε Θεός σας, εις Κυρίως σας, εθάνατος ελέησιν ημάς. Άγιστε Θεός σας, εις Κυρίως σας, εθάνατος ελέησιν ημάς. Δόξα Πατρί και Υιού και Υιού Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πανιέτριας ελέησιν ημάς, Κύριε λάστας αμαρτίας ημών. Δέσποτας εχωριστών τας νομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε Κύριε θα σας νύες ημών ένα κέντρο τόσο, Κύριε λέσιν, Κύριε λέσιν, Κύριε λέσιν. Δόξα Πατρί και Υιού και Υιού Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αεστήτω το όνομά σου. Ευθέτει η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου όσων ενών και τη ζωή. Δεν άντων ημών, την υπηρεσία όσων σήμερα. Και άψε μη τα αφήματα ημών, ω και μη σε αφήμη τη ευλέτη ημών. Και μη συνέχιση μα ω πειρασμό, αλλά ρίσε μα από το πονερού. Ότι σου είσαι την βασιλεία και δύναμη και δόξα του Πατρός και του Υιού Πνεύματος νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν του λίθους φραγιστέντος υπό τον Ιουδαίον και στρατείο των φυλασσόντων το άχραντον σου σώμα ανέστης τριμέρος σωτήρ λορούμενος το κόσμο την ζωήν δια τούτο εδυνάμεις των ουρανών ευών συζωδότα. Δόξα τη Αναστάση σου Χριστέ, δόξα τη Βασιλεία σου, δόξα τη οικονομία σου μόνε φιλάνθρωπε. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιού Πνεύματι, εν σοι μητήρ ακριβώς διεσώθη το κατοικώνα. Λάβους αγάρτου των σταυρών οικολούθησα στο Χριστό και πράτουσα έδιδας και συπεροράν μεν σαρκός παρέρχεται γαρ. Επιμελήστε δε ψυχής πράγματος αθανάτου, διό
και μετά αγγέλων συναγάλετε, Ωσία Μαρία, το πνεύμα σου. Both now and ever, and unto the ages of ages, amen. Born of a virgin, O good one, who also endured crucifixion for our sake, who by death took the spoils of death as plunder and showed resurrection being God. O despise not the ones who you formed with your own hand. Demonstrate your love for man, O Lord of mercy, and accept your mother, the Theotokos, who intercedes on our behalf. O Savior, and save us, a despairing people. Χριστός Θεός ημών, πάντε νυν και εις και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στερέωσε Κύριος ο Θεός την Αγία και αμόμη των πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, σύντι αυτού Αγία Μεγάλη Εκκλησία, τη Ιερά Μητροπόλητα αυτή και την πόλητα αυτή σε αιώνας αιώνων. Αγία Θεοτόκια, σώσνη μας. Την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ενδοξωτέρα να συγκρίτσι των σεραφείμ, την αδιαφθόρωστον λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Δόξα σοι Χριστέ Θεός ημών, δόξα σοι. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός λυγνώσε μόν τες πριβείς πανακάνω προημού Αγίας του Μητρός, δυνάμει του τιμίου ζωπιού σταυρού προστασίας νημίνου πουρανίου δυνάμεις σημάτων, οικεσίες του τιμίου δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων παρεμφήμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων καλήκων μαρτύρων, των Οσίων του Φόρων Πεθερημών, του Αγίου Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων και Θεματουργού, του Αγίου Νεκταρίου, Πεντεπόλεω του Θεματουργού, των Αγίων και Δικαίων των Πεθέρων Εκκίμ και Άνης, τη Οσία Μητρό Σιμών Μαρία τη Αιγυπτία, και του Οσίου Τίτου του Θεματουργού και τη μνήμη του Λούμου Γιπάντου των Αγίων, ελέης και σώσει ημάς ως αγαθός και πλάντου πως Δημοτέως. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ Θεός, ελέης και σώσει ημάς. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού Πνεύματος, μ' ακούτε καλά? Συμβαίνει κάτι φέτος που είναι πολύ ωραίο ως προς την Αγία Μαρία την Αιγυπτία, δεδομένου ότι γιορτάζει σήμερα, γιατί κάθε 1η Απριλίου γιορτάζει η Ιωσία Μαρία η Αιγυπτία, γιορτάζει και απόψε και αύριο, δεδομένου ότι είναι η 5η Κυριακή των νηστιών, που η Εκκλησία μας έχει θεσπίσει να μας βάλει το παράδειγμα της Ιωσίας Μαρίας ως παράδειγμα μεγάλης μετανοίας, εις την περίπτωση που όλη τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή δεν έχουμε μετανοήσει, μας δίνει μια ευκαιρία και ένα παράδειγμα ότι ό,τι και να έχει συμβεί μπορούμε να μετανοήσουμε. Εκείνος που καταγράφει τη ζωή αυτής της θαυμασίας Αγίας ήταν ο Άγιος Σοφρόνιος, Πατριάρχης Ιεροσολύμων. Ο Ιερομόναχος, ο Γέρος Ζωσιμάς, είχε πάει κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, όπως συνήθιζαν οι γεροντάδες, και πήγε, περπάτησε 20 ημέρες μέσα στην έρημο πέραν του Ιορδάνου. Ξαφνικά είδε ένα ανθρώπινο όν που είχε ένα ξηραμένο γδυτό σώμα και με μαλλιά τόσο άσπρα σαν το χιόνι, που έφευγε στην γύμνια από την όραση του Ζωσιμά. Ο γέροντας έτρεξε για μεγάλο διάστημα μέχρι που σταμάτησε αυτό το όν σε ένα ποτάμι και φώναξε: «Πάτερ Ζωσιμά, συγχώρεσέ με για χάρη του Χριστού, δεν μπορώ να γυρίσω διότι είμαι μια γδυτή γυναίκα». Τότε ο Ζωσιμάς πέταξε το εξωτερικό του τη χλαμίδα που φορούσε και εκείνη τύλιξε τον εαυτόν της μέσα σε αυτό και μετά γύρισε προς αυτόν. Ο γέροντας θαύμασε ακούγοντας το όνομά του από τα χείλη αυτής της άγνωστης γυναίκας. Ύστερα από μεγάλη πίεση εκ μέρους του Ζωσιμά, εκείνη του είπε την ιστορία της ζωής της.
Εκείνη είχε γεννηθεί στην Αίγυπτο και είχε ζήσει σαν πόρνη στην Αλεξάνδρεια από την ηλικία 12 ετών και πέρασε 17 χρόνια σε αυτή την αμαρτωλή ζωή. Παροτρινωμένη από το πόθο της για λαγνία και σάρκα, μια μέρα μπήκε σε ένα πλοίο που πορευόταν προς τα Ιεροσόλυμα. Αφού έφτασε στην Αγία Πόλη, προσπάθησε να μπει μέσα σε μια από τις εκκλησίες για να προσκυνήσει τον Τίμιο Σταυρό, αλλά μια αόρατη δύναμη την είχε εμποδίσει και δεν την άφηνε να μπει. Με μεγάλο φόβο γύρισε σε μια εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου που ήταν σε αυτή την είσοδο και ηχέτευσε να την αφήσει να προσκυνήσει το Σταυρό και εξομολόγησε την αμαρτία της και την ακαθαρσία της και υποσχέθηκε ότι από τότε θα πάει όπου της υποδείξει η Υπεραγία Θεοτόκος. Τότε της επιτράπη να μπει μέσα στην εκκλησία και αφού προσκύνησε τον Τίμιο Σταυρό, βγήκε έξω και στάθηκε μπροστά στην εικόνα, ευχαρίστησε την Υπεραγία Θεοτόκο και τότε άκουσε μια φωνή, «Εάν περάσεις τον Ιορδάνη θα βρεις αληθινή ειρήνη». Αμέσως αγόρασε 3 ψωμιά και ξεκίνησε για τον Ιορδάνη και έφτασε εκεί την ίδια βραδιά. Κοινώνησε το επόμενο πρωί στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου και τότε πέρασε το ποταμό και πέρασε 48 ολόκληρα χρόνια στην έρημο με μεγάλα βάσανα, με τρομακτικές έτσι οράσεις, με αγώνες με τους εμπαθείς λογισμούς, σαν να είναι γιγαντιαία χτίνη, και έτρωγε μόνο έτσι φυτά. Ύστερα από αυτό, όταν στάθηκε σε προσευχή, ο Ζωσιμάς την είδε να υπερυψώνεται στον αέρα και εκείνη τον παρακάλεσε να της φέρει Θεία Κοινωνία το επόμενο χρόνο εκεί στην άκρη του Ιορδάνου και θα ερχόταν εκείνη για να το λάβει. Το επόμενο χρόνο ο Ζωσιμάς πήγε με τα τίμια δώρα εκεί στον Ιορδάνη το βράδυ και στάθηκε έτσι θαμπόμενος βλέποντας την Αγία Μαρία να προσπερνάει το ποτάμι. Αφού την είδε να έρχεται μέσα στο φως του φεγγαριού και να φτάνει στην απέναντι όχθη, έκανε το σημείο του Σταυρού πάνω από το ποτάμι και τότε περπάτησε πάνω στο νερό σαν να ήταν ξηρά γη. Όταν εκείνη είχε λάβει τη Θεία Κοινωνία, τον ικέτευσε να έρθει πάλι του χρόνου στο ίδιο ποταμό όπου είχαν πρώτο συναντηθεί. Ο Ζωσιμάς πήγε και βρήκε το νεκρό σώμα της εκεί σε αυτό το σημείο. Από πάνω από το κεφάλι της στην άμμο είχε γραφεί «Αβά Ζωσιμάς, θάψε σε αυτό τον τόπο το σώμα της ταπεινής Μαρίας. Δώσε το χώμα στο χώμα». Εγώ κοιμήθηκα στις 1η Απριλίου την ίδια βραδιά του πάθους του Χριστού αφού κοινώνησα των Θείο Μυστηρίων. Ο Ζωσιμάς έμαθε το όνομά της για πρώτη φορά. Είχε ξεχάσει, αφού είπε όλη τη ζωή της, είχε ξεχάσει να ρωτήσει το όνομά της και απορούσε τι ήταν το όνομα. Και επίσης είχε θαυμάσει, διότι την προηγούμενη χρονιά είχε φτάσει σε αυτό το ποταμό την ίδια βραδιά, ενώ εκείνος είχε κάνει 20 μέρες για να φτάσει στο ίδιο σημείο εκεί που έλαβε Θεία Κοινωνία. Και έτσι ο Ζωσιμάς έθαψε το σώμα της θαυμασίας Αγίας Μαρίας, μάλιστα λέγεται ήρθαν λεοντάρια γιατί ήταν σε μεγάλη ηλικία ο Ζωσιμάς και έσκαψαν τα λεοντάρια για να μπορεί να τη θάψει. Όταν επέστρεψε στο μοναστήρι, διηγήθηκε την όλη ιστορία του βίου της και τα θαύματα που είχε δει με τα ίδια του τα μάτια. Έτσι ο Κύριος δοξάζει αυτούς που μετανοούν. Η Αγία Μαρία επίσης μνημονεύεται την 5η εβδομάδα των νηστειών που αρχίζουμε και η Εκκλησία επίσης την προβάλλει αυτές τις μέρες της νηστείας σαν υπόδειγμα μετανοίας. Κοιμήθηκε περίπου το έτος 530. Ήρθε έτσι
οι προσευχές της να μας συνοδεύουν και εμείς να μετανοούμε ειλικρινά. Αμήν. Αύριο έχουμε δύο λειτουργίες, με όρθρο στις 7 και 4 και μετά Θεία Λειτουργία του Αγίου Βασιλείου και μετά η δεύτερη λειτουργία στις 10 και 4. Και αύριο το απόγευμα στο Στράουτσμπουργκ, ο Εσπερινός, ο Πανορθόδοξος, που γίνεται εκπεριτροπή σε διάφορες εκκλησίες, θα λάβει χώρα στο Τίμιο Σταυρό στο Στράουτσμπουργκ στις 4 η ώρα. Βοήθειά σας. Έχουμε δύο λειτουργίες αύριο, 7 και 4. Είπα, ο όρθρος αρχίζει αύριο στις 7.30 και όχι στις 7 και 4, όπως είπα.